μου ανέξ και εγώ εγνεύσα. Το κακονέγγιατο. Από βραδείς νηστάζω, κοιμούμαι γλύκορα το πρωί, άμα έχω τλάξ άλλο ύπνο κι έχω. Τώρα το βρίσκω, πρέπει να σκούμε. Απέρασε και πάω φύγω να κατουρίσω, να σέεις. Ας ανοίγουμε την τηλεόραση. Λοιπόν, βάζουμε σε λειτουργία τη Γλουτέν πανεύκολα, όπως γνωρίζετε. Αυτό το στυλ το διακριτικό ξέρει αυτή και ξέρει και μόνη της, γιατί έχει το αυτόματο σύστημά της. Έχει εδώ αυτό το... Παναγία, Παναγία, εμείς αδάσιζες την έσκασαμε και ατίνε πέραν και στάθαν την κουντέα. Με 2 κουντέλ αγορά, με την αγορά 2 κουντελών, έρχεται στο σπίτι σας και 1/3 το παιδί τους δωρεάν δώρο για σας. Η μικρή κουντελίνα. Και κανείτε το γάστρωσανε μας με την κουντέλ. Τώρα θα έχουμε και το παιδί μας, την κουντελίνα. Τηλεφωνήστε τώρα για να ζεσταθείτε τότε. Ο Παρτσαλάκης επειδή εφέκαινα τον Ικαρία, λιγόθεν τα νερία την κοριτσί και ντρέπεται να ξέρει γέρος άνθρωπος. Και δεν μπορούμε να πληρώσουμε το πετρέλαιο. Αν δεν είχαμε τη Σόμπα Κουμπτέλ, θα είχαμε παγώσει. Με τη Σόμπα Κουμπτέλ μισθαθήκαμε το τέλος οικονομικά. Είναι φανταστική. Σόμπα Κουμπτέλ μου ζεσταίνει όλο το σπίτι. 60 τετραγωνικά. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Αναθεμά σας καταμάγες και σύμπα. Έρουξετε και λέτε για την κουντελίνα. Είναι όλο χαβιάρι μέσα. Και αν δείτε την κρεμούλα εδώ πέρα που σας δίνω, είναι αντίστοιχα σαν τις ελβατικές που έχουν 450 ευρώ τα 30 ml. Κοιτάξτε το ροδακινή χρώμα, γιατί είναι όλο με κόκκους από χαβιάρι μέσα. Αυτός πάμε μπαστρικό μαντήλ και ντρέπεται και καλατσέφου. Κάποιος εγέντονα τώρα. Ενέσπαλεν το έτρεσε από πίσω στην Τσούλια την Αλεξανδρά τον άμον υπόθετον. Αυτή την εβδομάδα και το τι δεν έχει γίνει Σωτήρη που ήσουν αρρωστούλικο, μωρέα μου, το ζουζουνάκι μας. Τώρα παγούρινε το ζουζουνάκι μας. Άλλον το θα δείχνει. Δεν θα βρείτε προϊόντα που να περιέχουν ιαλουρονικό, κολαγόνο, ρόδι και χαβιάρι με τέτοια χαμηλή τιμή. Όλη την ημέρα θα ακούμε για το ουρανικό, για το κολαγόνο και το χαβιάρι. Να περιπέδω το χεράκι του, το οποίο έχει γίνει πιο βελούδινο από ποτέ, όπως καταλαβαίνετε. Όχι. Κι εγώ δεν το έπαθα, το και σέγγα απάτα τα ιάτσια. Λένε με το δέρμα μου και γέντονα μου τη φυσαρμόνικας. Όλοι είπανε με το. Ο Θόδωρον ο Διαμαντίδης είπε μα το, ο Γιώργον τη Θωμαής είπε μα το και ο Βάσον τη Μουστακίδη είπε μα το. Τώρα αν το έρθεσον μου εκείνα τα χρόνια εντέμορφα έπαιζα με δακές βουδόγλι το σπίτι. Όλεντάμαν έτωνε και ο Βάσον και τα άλλα τα παιδεία έπαιζα με τσαλτίκαν, έπαιζα με κρυφτόν. Πώς εδεύανε τα χρόνια. Τώρα που έρθε στο νου, εγώ γιατί και πέρα το Βάσο. Εκείνος επέρε τη Σούλα να Σιβέρια. Εγώ πατέρα τον Καραϊσαρίτε να Σιβέρια. Γιατί και πέρα με τέναν άλλο. Άμαν άλλο καλύοντο και πάρθαμε. Ο καημένον ο Βάσον πώς τα υποφέρνενε μεν το τσιαναβάρ. Θα σκοτούμνες.